έχουν κάνει σέρβι και τι φταίει και ο απέναντι. Έτσι. Στέφανε, τι προτείνεις εσύ? Λοιπόν, μισό λεπτάκι λίγο, μια που το ανέφερες. Εσύ τι προτείνεις? Αν δεν έχει κάποιος χρήματα για να κάνει σέρβι στο αυτοκίνητό του. Ωραία, ωραία. Εγώ το αφήνεις στην άκρη? Κοίτα, αν το αυτοκίνητο έχει κάνει, είναι παλιά τεχνολογία, έχει κάνει πάρα πολλά χιλιόμετρα, ξέρει ο ιδιοκτήτης το έχει παρατημένο, παραμελημένο από φρένα, λάστιχα κτλ. Καλό είναι να μην το κινήσει, να πάρει ένα λεωφοριάκι, να πάει στην επαρχία τώρα στις γιορτές. Να πάει ρε παιδί μου να κάνει τις διακοπές του. Άκου το θέμα αυτή τη στιγμή, από αυτά που βλέπω και από αυτά που με παίρνουν τηλέφωνο, είναι λάστιχα. Δεν έχει αλλάξει ο κόσμος λάστιχα. Καλό είναι λοιπόν... Όχι, αλλάζει Στέφανε, γιατί το λες αυτό? Αλλάζει, παίρνει κινέζικα ή παίρνει μεταχειρισμένα. Κοίτα, σήμερα με πήρε γνωστός και μου είπε τα έχω 5 χρόνια, βγάζουν το καλοκαίρι. Τι μου λες τώρα ρε Βασίλη? Ξέρεις πώς είναι τώρα τα λάστιχα τα πρέπει να τα αλλάζετε, να ξέρετε, είτε τα χρησιμοποιείτε πολύ είτε λίγο, στα 4 χρόνια θέλουν αλλαγή. Λοιπόν, θα έλεγα λοιπόν στον κόσμο που μας ακούει να γυρίσει γύρω-γύρω τα αμάξι, να ελέγξει τα λάστιχα στο πλάι, μήπως δει σκισίματα, σκασίματα, λόγω πολυκαιρίας. Και φυσικά το πέλμα. Από εκεί και πέρα, εάν τα δει καλά όσο μπορεί, όσα ξέρει ο κάθε... Στέφανε, συγγνώμη σε ενοχλώ που σε διακόπτω. Το πέλμα, πώς μπορείτε φίλες και φίλοι να το κοιτάξετε? Υπάρχει μια ειδική εγκοπή ανάμεσα εκεί στα πέλματα, όπου σας δείχνει αν έχει φαγωθεί το λάστιχο πολύ ή λίγο. Απλά πράγματα. Δεν πρέπει να είσαι ειδικός για να μπορείς να δεις αν έχει φθαρεί το λάστιχο και μόνοι μας μπορούμε να το δούμε. Όπως είπε ο Στέφανος, με μια οπτική επαφή. Θα δούμε ένα σκίσιμο, θα το δούμε κάτι. Συνέχισε, Στέφανε, συγγνώμη. Ωραία, ωραία. Για κάποιους φίλους, το τελευταίο για τα λάστιχα, για κάποιους φίλους που δεν μπορούν να καταλάβουν 5 πράγματα και έχουν παρατηρήσει το αυτοκίνητό τους ότι τώρα τελευταία πηγαίνοντας στην άσφαλτο χωρίς να έχει λακκούβες, χωρίς τίποτα, έχουν δει κοσκινάει, βιμπράρει τα μάξι, κοσκινάει το τιμόνι, χωρίς να έχει χτυπήσει κάπου, πάει να πει ότι τα λινά των ελαστικών σε κάποιο λάστιχο ή και σε όλα έχουν φθαρεί, έχουν σπάσει. Τα λινά είναι τα σειρματάκια μέσα από το λάστιχο, όσοι δεν ξέρετε. Μπράβο. Τα ακούμε πολλές φορές, λέμε τι είναι αυτά τα λινά. Όταν λιώσει, φθαρεί πάρα πολύ το λάστιχο, βγαίνουν αυτά τα σειρματάκια. Αυτά είναι τα λινά που λέμε. Έτσι. Είναι εσωτερικά, Βασίλη, και δεν φαίνονται. Αν λοιπόν κάποιος φίλος δει ότι το αυτοκίνητό του τρέμει, με λίγα λόγια, στα κάποια χιλιόμετρα ή το τιμόνι, ή αισθάνεται ένα βιμπράρισμα, ένα βουητό σε όλο το αμάξι και δεν υπάρχει κάποια βλάβη, να ξέρετε δεν είναι τα λάστιχα. Αυτό είναι επικίνδυνο, όχι να πάει ταξίδι, ούτε για στη δουλειά του δεν μπορεί. Μα το καλύτερο αμάξι να έχεις, έτσι. Λαμποργκίνι να έχεις, Φεράρι, αν τα λάστιχα είναι μάπα, σαν να έχεις το. Δεν ξέρω κι εγώ ποιο άλλο αμάξι. Ωραία. Το δεύτερο βασικό είναι αυτό που μας ενδιαφέρει, να έχουν κοιτάξει φρένα. Πού είναι τα φρένα? Να έχουν ακόμα. Δεν έχουν τώρα, εντάξει, τα καινούργιες τεχνολογίες αυτοκίνητα έχουν αισθητήρες, σε ειδοποιούν, κοιτάς και τα υγρά φρένουν, κάτι γίνεται. Σου βγάζει ένα λαμπάκι, μια ένδειξη. Έτσι, λοιπόν. Και το επόμενο είναι το μπροστινό σύστημα, το σύστημα διεμφθήσεως. Τώρα αυτό θέλει μηχάνημα, καταλαβαίνεις, ευθυγράμμιση κτλ. Τι μπορεί να κάνει λοιπόν ένας απλός πολίτης? Να δει αν το αυτοκίνητό του είναι εντάξει. Να βάλει κάποιον στο τιμόνι, σταματημένο το αυτοκίνητο, και να το κουνάει το τιμόνι 2 εκατοστά αριστερά, 2 δεξιά, δηλαδή τα μπόσικα που λέμε, να δούνε. Να παρατηρεί αν παίζει το τιμόνι, έτσι, την ώρα χωρίς να γυρίζουν οι τροχοί. Μπράβο, ναι. Αυτό πάει να πει, αν παίζει το τιμόνι και δεν έχουν κατάσταση τροχή, πάει να πει ότι έχει αποκτήσει η κρεμαριέρα μας, ο ατέρμονας, μπόσικα ή τα μπαλάκια μας ή τα ξύμαρα. Φτιάχνεται αυτό, έτσι, Στέφανε? Φτιάχνεται. Θέλει αλλαγή, μπορεί να είναι αυτοκόμπαρα, μπορεί να είναι... Μπορεί και να φτιαχτεί, βασικά αυτό θα μας το πει ο μηχανικός. Ναι, απλώς πρέπει να πάει στην ενεργεία οπωσδήποτε. Είναι και αυτό άκρος επικίνδυνο. Τα λάδια τώρα, πες μας για τα λάδια. Κοίταξε τώρα, τα λάδια και τα ξύδια... Να σου πω τώρα κάτι, Στέφανο, τι έχω παρατηρήσει. Εμείς λέμε ότι τα λάδια, εντάξει, είναι πολύ εύκολο. Κάτι σιγά μωρέ, τα λάδια είναι. Εμείς που ξέρουμε από τα αυτοκίνητα. Γνωρίζεις όμως, σου έρχονται πάρα πολύ εκεί στο πάρκο που έχεις στην Κερατέα με τα 4x4, ότι δεν ξέρουν καν που είναι ο δείκτης για να τραβήξει ο άλλος να δει τα λάδια. Είναι απίστευτο αυτό. Ναι, ναι. Εντάξει, τι να κάνεις. Εκεί τι γίνεται, αυτά τα λάδια γενικότερα όταν ανεβάζουμε, κάθε πότε θέλουν αλλαγή, ρε παιδί μου? Δηλαδή, τι λάδια να τους βάζουμε? Ακούμε ότι βάζεις λάδια και κάνεις 30.000 χιλιόμετρα. Δεν ξέρω, Βασίλη, τι λες εσύ, ποια είναι η άποψή σου? Άκου, Βασίλη, να ακούσουν και οι ακροατές σου. Λοιπόν, μπορούμε να μιλάμε 6 εκπομπές για τα θέμα λάδια. Μην το ψάχνουμε, μην το σκαλίζουμε το θέμα, διότι είμαστε στην Ελλάδα. Εάν σκεφτείς ότι λιπαντικά αυτοκινήτων βάλανε στο λάδι που τρώνουμε εμείς και τα παιδιά μας,
θυμάσαι τι είχε γίνει πριν 3 χρόνια, διόρθωσέ με. Νομίζω... Είχανε βάλει λάδι πολύ αυτοκινήτου. περισσότερο, πιο παλιά πρέπει να ήταν αυτό. Έτσι. Καταλαβαίνεις τι γίνεται στα αυτοκίνητα. Μουρουνέλε θα βάζουν εκεί, ξέρω εγώ ρε Στέφανε, τι να σου Λοιπόν, πω. μπορεί ο κάθε άνθρωπος να θέλει να βάλει το καλύτερο λάδι και δεν ξέρει αν είναι νοθευμένο ή όχι. Είναι μια μεγάλη, σου λέω, χωράει πολύ μεγάλη συζήτηση αυτό το πράγμα. Θεωρείς ότι το καλύτερο που έχουμε να κάνουμε είναι να πάμε να πάρουμε μόνοι μας τα λάδια, να ξέρουμε ότι αυτό είναι το μπιτόνι με το λάδι που επιλέξαμε εμείς και να το πάμε στο μηχανικό να μας το αλλάξει? Γιατί όταν πηγαίνουμε το αυτοκίνητό μας σε ένα συνεργείο, του λέμε άλλαξε τα λάδια και το βάζουν κάπου μέσα, δεν ξέρουμε αν συμπληρώνουν, αν τα αλλάζουν, τι λάδια βάζουν, τι ποιότητας είναι αυτά. Κοίτα Βασίλη, δεν είναι μόνο. Κοίτα, ο επαγγελματίας που θέλει να έχει τους πελάτες του δεν το κάνει εύκολα αυτό. Υπάρχουν ένα μικρό ποσοστό. Δεν νομίζω ο επαγγελματίας δεν το κάνει αυτό. Το θέμα είναι ότι βλέπεις μια συσκευασία με το τάδε λάδι και είναι 10 διαφορετικές συσκευασίες και είναι το ίδιο λάδι. Δηλαδή καταλαβαίνεις τι εννοώ. Ναι. Εισάγει κάποιος άνθρωπος ένα ωραίο λάδι, ένα καλό λάδι. Και απλώς αλλάζουν οι συσκευασίες. Και εδώ οι δικοί μας δεν το παίρνουν και κάνουν μαϊμού. Δεν μπορείς να βρεις άκρη. Γι' αυτό το πιο σίγουρο ξέρεις ποιο είναι? Παίρνουμε λάδια και κάθε 5.000 χιλιόμετρα τα αλλάζουμε. Αν δεν είμαστε σίγουροι, τα αλλάζουμε για να είμαστε σίγουροι. Θέλει πάντως, εγώ αυτό το οποίο λέω, γιατί ακούω πολλές φορές ότι το τάδε αυτοκίνητο δεν είναι καλό, δεν είναι αξιόπιστο, δεν είναι έτσι. Άμα το προσέχεις λίγο το αυτοκίνητο, του αλλάζει τα λάδια στην ώρα τους. Και όπως είπες, εγώ είμαι πέρα σε αυτό που λες, κάθε 5.000 χιλιόμετρα να αλλάζει τα λάδια. Είτε είναι λάδι για 7.000 χιλιόμετρα ή για 10.000, καλύτερο είναι και στα 5.000 χιλιόμετρα. Γιατί όσο καλύτερο λάδι έχεις, όσο καλύτερης ποιότητας είναι, τόσο μεγαλύτερη θα είναι η μακροζωία του κινητήρα. Έτσι, λοιπόν, θα σου πω παράδειγμα. Είναι σαν να τηγανείς πατάτες, ρε παιδί μου. Θα τηγανείς μία φορά, 2-3. Μετά το λάδι χαλάει. Πώς να το κάνουμε? Ενώ άμα το αλλάζει συνέχεια το λάδι, θα είσαι τη ώρα την πατατούλα. Απλά το λέω έτσι, μπας και το καταλάβουμε. Ναι. Να πούμε ένα ωραίο παράδειγμα να ακούσουν οι φίλοι μας. Για Λοιπόν, πες, βεβαίως. μου έχουν φέρει ένα μάξι εδώ στην πίστα πριν χρόνια, το οποίο το χρησιμοποιώ, κλείνω αγώνες, τρέχω test drive κτλ. Έχει φτάσει στο αυτοκίνητο και κάνει 80.000 χιλιόμετρα. Καταλαβαίνεις τώρα, αυτοκίνητο test drive που πάει και βοηθάει σε αγώνες. Ναι, 80.000 είναι πάρα πολλά, ναι. Έτσι. Ναι. Λοιπόν, και δεν έχει πάθει τίποτα, όταν λέμε τίποτα, ειδικά ο κινητήρας. Αλλά βάζω λάδια εγώ, αυτά που ξέρω εγώ. Ναι. Τι λάδια βάζει, ποιο αμάξι είναι αυτό? Δεν μπορώ να το πω, θα είναι διαφήμιση. Να σε πάρουν τηλέφωνο να σου πούνε. Γιατί ξέρεις, εμείς εδώ δεν κάνουμε διαφήμιση. Εμείς, άμα είναι κάτι καλό, το λέμε. Ναι, αλλά δεν μπορώ να πω γιατί εντάξει. Θα μου πούνε ότι σε πάρουν τηλέφωνο, να σε ρωτήσουν. Λοιπόν, η αντιπροσωπεία του συγκεκριμένου αυτοκίνητου στα 60.000 χιλιόμετρα έβγαζε πρόβλημα στους εγκεντροφόρους γιατί από κακή ποιότητα λαδιού. Το καταλαβαίνεις αυτό τώρα? Το λάδι παίζει ρόλο. Πώς να το κάνουμε τώρα? Δηλαδή, τρως χωριάτικη σαλάτα σε ηλιέλαιο τώρα, δεν γίνεται τώρα. Πάλι στο φαγητό το έριξε. Γιατί περισσότερο με το φαγητό ασχολείται, γι' αυτό τα λέω. Δεν σε λέω όλα εδώ, ρε παιδί μου. Το κυριότερο αυτή τη στιγμή, εντάξει, και να σπάσει ένας κινητήρας είναι ένα έξοδο, ειδικά αυτή την περίοδο έτσι που είναι δύσκολο. Ωραία, για πες τώρα για τα λάδια, γιατί ξέφυγε τώρα από άλλο. Ξεκινήσαμε, άλλο καταλήξαμε. Να το ξανατονίσουμε πρώτα, η ασφάλεια. Και η ασφάλεια είναι ελαστικά σύστημα διεύθυνσης φρένα. Αυτό πρέπει να το ξαναπούμε. Τώρα λάδια, να μπορεί να μην κάνουμε 200.000 χιλιόμετρα, να κάνουμε 50 και να χαλάσουμε τον κινητήρα. Το θέμα ασφάλεια όμως είναι ασφάλεια. Το α και το ω. Ναι, το πολύ μπορεί να σου χαλάσει τα μάξι. Άιτε πάει στο καλό. Το θέμα είναι να χαλάσουμε εμείς. Άμα δεν έχουμε φρένα θα τρακάρουμε. Έτσι. Είναι ο κόσμος, έχει τις έννοιες του, οδηγάει μηχανικά, το έχεις δει στον δρόμο, όλοι το βλέπουμε. Αγχωμένοι είναι, τα γραμμάτια σκέφτονται τις επιταγές, τα χρέη. Σωστά. Να συμπληρώσω κάτι πάνω σε αυτό που λες με το θέμα ασφάλεια. Οπωσδήποτε θα πρέπει να έχουμε φαρμακείο στο αυτοκίνητο. Οπωσδήποτε θα έχουμε τρίγωνο. Γιατί αν μείνουμε, πάθουμε ένα λάσιο στον δρόμο, να βάλουμε ένα τρίγωνο να μας δουν και όχι να βάλουμε ένα τρίγωνο στα 10-20 μέτρα, στα 300 μέτρα μακριά. Φανταστείτε να είστε στην Εθνική Οδό, σε έναν επαρχιακό δρόμο που μπορεί να αναπτύξει ο άλλος κατά ταχύτητα, και αν έχετε βάλει ένα τρίγωνο στα 50 μέτρα. Και να είστε στη στροφή. Πότε θα προλάβει να το δει, πότε θα σταματήσει, πότε δεν θα πέσει πάνω σας. Όσο πιο μακριά, τόσο το καλύτερο. Και κάτι σημαντικό το οποίο οι περισσότεροι το ξεχνούν όμως. Αυτό το φωσφοριζέκι λέκο. Το φωσφοριζέκι λέκο το έχουμε, φίλες και φίλοι, και είμαστε υποχρεωμένοι να το έχουμε στο αυτοκίνητό μας. Γιατί αν πάθουμε κάτι τη νύχτα, το φοράμε για να μας βλέπουν. Αν δεν το φοράμε, δεν θα μας βλέπουν. Θα μας πάρουν, γιατί όποιον πάρει ο χάρος, το ξέρετε. Φαρμακείο όπως και δίποτε. Τι άλλο, ρε Στέφανε, κοιτάζουμε?
Τίποτα. Τα βασικότερα είναι αυτά, Βασίλη, και προσεκτικά στους δρόμους. Προσεκτικά. Τώρα θα έχει και λίγο κίνηση. Το έξυπνο σε κάθε οδηγό δεν είναι ούτε να πάει πιο γρήγορα, ούτε να κοιτάει τι μπορεί να κάνει ο απέναντι. Ναι. Να προβλέπει τι μπορεί να κάνει. Θα βγει από το stop, δεν θα βγει. Τον έχει δει, δεν τον έχει δει. Βασικά να έχουμε και τα μάτια μας 14 και να μην μας αποσπούν την προσοχή οι υπόλοιποι της παρέας, είτε λέμε για το συνοδηγό είτε για τους πίσω επιβάτες. Γιατί πολλές φορές αντί να κοιτάζουμε το δρόμο, να κοιτάζουμε τη δουλειά του οδηγού. Ποια είναι η δουλειά του οδηγού? Να οδηγεί. Να βλέπει. Όχι να συζητάμε τον άλλο, να συζητάμε τους πίσω. Α, ούτε έκανε, τι θα κάνουμε, τι έτσι. Να βλέπει το δρόμο. Ή όχι να παίζει με το ράδιο CD, τσακ. Εκεί. Προσιλωμένο στον δρόμο. Και το τελευταίο, ό,τι πράγματα έχουμε μέσα αμάξι, επειδή τα έχεις δει πως φεύγουν φορτωμένα τις διπλές αυτοκίνητα, να είναι δεμένα. Θα πω ένα παράδειγμα για να καταλάβουν οι φίλοι μας και οι φίλες μας. Λοιπόν, ναι. Κλειδί που δένει με τον ημάντα, ένα κλειδάκι, δηλαδή βάρους κάποια γραμμαρίων, έτσι. Ναι. Έτσι, ήταν ελεύθερο πίσω. Και σου έρχεται στο κεφάλι και πας στον Άγιο Πέτρο. Τα σημερινά αυτοκίνητα, όταν θέλουμε να τα τραβήξουμε, υπάρχει αποσπόμενα μία βίδα μεγάλη που είναι στο πορμπαγάζ. Εξήγησε στον κόσμο τι εννοούμε. Λοιπόν, καμιά φορά βαριόμαστε να το βάλουμε στη θέση του. Ναι. Αυτό το πράγμα σε περίπτωση σύγκρουση ή φρεναρίσματος μπορεί να μας ανοίξει το κεφάλι στα δύο. Και να μας στείλει στον Άγιο Πέτρο. Πες το. Έτσι. Χτύπησε γνωστός μου, έτσι, είχε το κλειδί πίσω στον πορμπαγάζ, φρενάρισε και του ήρθε στο κεφάλι. Εδώ να πούμε και γιατί άλλο μπορεί να σου έρθει στο κεφάλι. Ο πυροσβεστήρας, ο γρίλος. Οι πίσω επιβάτες. Πώς είναι αυτοί που κάθονται στα πίσω καθίσματα, Στέφανε, και δεν φορούν τη ζώνη ασφαλές? Γιατί λένε εντάξει, εμείς πίσω δεν θα πάθουμε τίποτα. Δεν θα πάθεις τίποτα. Από το τρακάρισμα, από την πίεση θα εξφεδονιστεί ο πίσω, θα πέσει πάνω στον μπροστά και αυτός φοράει ζώνη, θα πέσει να τον σκοτώσει. Δηλαδή τέτοια πράγματα βλέπουμε και αυτά είναι πράγματα τα οποία ισχύουν. Αποδεδειγμένα. Και εγώ θα κλείσω με αυτό και εσύ πες ό,τι θες μετά να συμπληρώσεις. Μην ξεχάσετε ότι θα φύγετε, θα πάτε στο χωριό σας, σε κάποιο ωραίο προορισμό, σε κάποιο αγαπημένο προορισμό, να πάρετε όπως και δίποτε, φίλες και φίλοι, το δεύτερο κλειδί μαζί του αυτοκινήτου. Φανταστείτε να έχετε φύγει από την Αθήνα να πάτε στη Χαλκιδική, λέω. Και ξαφνικά το κλειδί να το χάσετε. Τι θα κάνετε? Θα φωνάξετε κλειδαρά, θα σας διαλύσει το αυτοκίνητο, θα πληρώσετε και ένα ανοίγετε το δεύτερο κλειδάκι, τσακ, γεια σας, λύθηκαν όλα τα προβλήματα. Εγώ αυτό ήθελα να πω. Στέφανε, εσύ θες να συμπληρώσεις, να πεις κάτι άλλο? Εγώ θα πω και κάτι που έγινε πρόσφατα. Έγινε ένα δυστύχημα, δυστυχώς χάθηκε μια νέα κοπέλα. Τροχονόμος. Στην Κηφισιά, λες την περασμένη Τρίτη. Θέλω να πω, επειδή εκπαίδευσα εδώ στο πάρκο κόσμο και ειδικότερα γυναίκες οδηγούς κτλ. Θέλω να επιστήσω την προσοχή των οδηγών, όλων των οδηγών και των δύο φίλων, ότι όταν βλέπουμε ένα μπροστινό μας αμάξι και φρενάρει, ας σκεφτούμε ότι μπορεί να έχει πάθει συγκοπή, να φρενάρει γιατί περνάει ένας πεζός, να φρενάρει γιατί είναι κόκκινο και δεν το έχουμε δει, να φρενάρει γιατί περνάει ένα σκυλάκι, να φρενάρει γιατί κάτι πετάχτηκε από τον μπροστινό αμάξι. Μην προσπαθήσουμε να προσπεράσουμε. Ή να το κολλήσουμε. Έχουμε αυτή την αγάπη. Εμείς όταν βλέπουμε κάποιον θέλουμε να κολλάμε εκεί, ρε παιδί μου, για να προσπεράσουμε. Βέβαια υπάρχουν, Στέφανε, συγγνώμη κιόλας, αλλά υπάρχουν και κάποιοι οδηγοί οι οποίοι πραγματικά είναι και εκνευριστικοί. Δηλαδή μπορεί να οδηγούν με 60 χιλιόμετρα στην εθνική οδό αριστερά και να μην λένε να κάνουν καν δεξιά. Μα είσαι σε μια λεωφόρο και βλέπεις ξαφνικά... Υπάρχουν και αυτοί. Και αυτοί είναι εκνευριστικοί. Δεν σου κρύβω ότι ήμουνα, αυτό νομίζω προχθές το βράδυ, κάπου μες στην Αθήνα και το μπροστά μου αυτοκίνητο πήγαινε με 25 χιλιόμετρα. Στέφανε, με 25 χιλιόμετρα σε δρόμο, εγώ δεν σου πάω με 100, με 60. Δηλαδή αυτό το πράγμα σε εκνευρίζει όμως κιόλας. Ναι. Και αυτοί οι οδηγοί θα πρέπει να το κοιτάξουν αυτό. Ναι, Βασίλη μου, όμως εγώ δεν μιλάω γι' αυτό. Έναν που πάει αργά γιατί κοιτάει τα μαγαζιά, γιατί κοιτάει τις κοπέλες στον δρόμο. Γιατί... Όταν βλέπουμε κάποιους και σταματάνε. Έχουν το λόγο τους. Υπάρχει λόγος. Μην προσπαθούμε να βρούμε διέξοδο να περάσουμε τις πρώτοι. Γιατί θα περνάει κανένας ποδηλάτης, κανένας